Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πορτοκαλόπιτα χωρίς φύλλο. Γίνεται φανταστική, ζουμερή και μπορείτε να τη συνοδεύσετε με μία μπάλα παγωτό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. Θα βάλουμε 500 γραμμάρια καυτό νερό, 500 γραμμάρια χυμό φρέσκο πορτοκάλι, μπορείτε να βάλετε όμως και συσκευασμένο εάν δεν έχετε. Φλούδες από ένα πορτοκάλι, 2-3 ξύλα κανέλας, 800 γραμμάρια ζάχαρη και χυμό από μισό λεμόνι. Αν δεν είναι ζουμερό το λεμόνι σας μπορείτε να βάλετε και ένα ολόκληρο. Θα ανακατέψουμε λίγο. Και επειδή έχει το χυμό πορτοκάλι και θα αρχίσει να φουσκώνει, με το που θα ξεκινήσει ο βρασμός θα χαμηλώσετε λιγάκι, έτσι, για να μην σας βγει από την κατσαρόλα το σιρόπι. Θα βράσετε για 7 με 9 λεπτά. Συνεχίζουμε με την πορτοκαλόπιτά μας. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 6 αυγά, κανονικά, ούτε μικρά ούτε μεγάλα, 250 γραμμάρια ζάχαρη, και θα χτυπήσουμε μέχρι να σπρίσουνε καλά, έτσι, να αλλάξουν χρώμα και να σπρίσουνε. Μόλις ενσωματωθούν λιγάκι, θα βάλουμε μια καλή τσιμπιά αλάτι. Θα προσθέσουμε και 2 βανίλιες και θα συνεχίσουμε το χτύπημά μας. Αφού χτυπήσαμε καλά τα αυγά μας, θα βάλουμε και τη ζάχαρη, θα βάλουμε 120 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, 250 γραμμάρια σεμιγδάλι ψηλό και ξύσμα από 1 με 2 πορτοκάλια. Ανακατεύουμε σε χαμηλή ταχύτητα. Θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια μαργαρίνη ή βούτυρο. Συνεχίζουμε το χτύπημα για 1 λεπτό σε χαμηλή ταχύτητα. Το βούτυρο είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Αν το έχετε παγωμένο μπορείτε να το λιώσετε λιγάκι στα μικροκύματα. Εδώ έχω 20 γραμμάρια baking powder και εδώ 250 γραμμάρια αλεύρι, απλό. Και θα το ρίξουμε μέσα. Ανακατεύουμε σε χαμηλή ταχύτητα. Ανάψτε το φούρνο σας 170 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω.
Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Αν μπορείτε να το αφήσετε ένα 10 λεπτό, 15 λεπτό να ρουφήξει λίγα υγρά το μυσιμιγδάλι, θα είναι ακόμα καλύτερα. Έτσι. Έχω αλείψει με βούτυρο ένα ταψί 25x35 και θα ρίξω το μείγμα μου μέσα. Απλώνουμε να πάει παντού και αφού στρώσαμε την πορτοκαλόπιτά μας πάμε για ψήσιμο 170 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, χαμηλά το ταψί στην πρώτη σχάρα, έτσι μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα και να κάνουμε μία δοκιμή που να μην μας βγάζει ζύμη ομή. Έτσι, περίπου 40 με 50 λεπτά θα μας πάρει. Η πορτοκαλόπιτά μας είναι έτοιμη, πάμε να σιροπιάσουμε. Όπως σας είπα, 45 λεπτά περίπου ψήσιμο, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Μπορείτε να το καταλάβετε γιατί ξεκολλάει και από τα τυχώματα εφόσον βάλαμε βούτυρο. Το σιρόπι θα το βάλετε όλο. Ας πλημμυρίσει από την πάνω μεριά, δεν μας πειράζει γιατί θα το ρουφήξει. Έχουμε το σιμιγδάλι που θα το ρουφήξει. Κοιτάξτε το ωραίο χρώμα. Λοιπόν, κομμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!